Για πες. Είναι ο Μίτσος στο χωριό τώρα, δηλαδή πάει σαφάρι στην Αφρική. Και γυρίζει πίσω στο χωριό. Και μας έβαλε όλοι στο καφενείο τώρα. Να μάθουν τα νέα. Να μάθουν τα νέα. Και του λένε και πού ήσουν ρε Μίτσο το σπίτι. Λέει, στην Αφρική. Και τι έκανες, Μίτσο, ήταν ένα σαφάρι. Λέει, σαφάρι, λέει, τι είναι το σαφάρι. Σαφάρι, λέει, κυνηγάς άγρια ζώα. Και τι είναι τα άγρια ζώα. Είναι ελέφαντες. Ελέφαντες, ναι. Και τι είναι ελέφαντες. Ελέφαντες είναι... Πώς είναι το γαϊδούρ. Φούσκωτο. Να, κάτι πόδια μετά, και ένα συμμεχάλο. Ναι. Και τι άλλο ρε Μίτσο, του λέει γυναίκα. Λέει γυναίκα με λιοντάρια. Λιοντάρια. Και τι είναι λιοντάρια. Λέει, τι να σας πω. Πόσο γαϊδούρ. Δόντια και μαλλιά και άντρες. Έτσι είναι εντάξει. Και τι άλλο λέει γυναικούσα. Λέει γυναικούσα με βόες. Βόες λέει και τι είναι οι βόες. Τι να σας πω. Πώς το γαϊδούρ. Πώς το γαϊδούρ. Όταν πάει με τη γαϊδάρα και τον έχει να... Ναι, χωρίς το γαϊδούρ. Το ξέρετε μαλάκα, το ξέρετε.